Γεια σας και πάλι. Εδώ βλέπουμε πάλι το παιδάκι με τη μευτική. Είναι μετά από περίπου 1,5 μήνα από τότε που έχω να τον δω. Είναι καλύτερος. Γενικά έχει καλύτερη κίνηση στον ώμο, στον αγκώνα, δηλαδή βραχιόνιο και μέχρι τα δάχτυλα. Όμως τα δάχτυλα δεν λειτουργούν καθόλου. Κάνουμε πάλι σπλαχνική κινητοποίηση για τον νευρικό ιστό. Δουλεύω πάρα πολύ τη συμμετρία του κορμού, δουλεύω τις ομοπλάτες έτσι ώστε να υπάρχει διαχωρισμένη κίνηση μεταξύ των δύο ομοπλατών, αλλά πάρα πολύ επιμένω στο διαχωρισμό βραχιονίου με ομοπλάτη, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το κομμάτι, να μπορέσει δηλαδή το βραχιόνιο να έχει διαχωρισμένη κίνηση μέχρι τις 30 μοίρες ανύψωσης του βραχιονίου, γιατί είναι πραγματικά σημαντική η οργανωμένη κίνηση του βραχιονίου, αλλιώς θα πάρει την ομοπλάτη μαζί στην κίνηση προς τα επάνω το βραχιόνιο και θα έχουμε πτερυγοειδή ομοπλάτη. Η κίνηση του χεριού είναι των δακτύλων δηλαδή και της άκρας χείρας, γενικά είναι πολύ μειωμένη έως ελλειπής τελείως, δεν υπάρχει καθόλου κίνηση στα δάχτυλα. Μετά από αυτήν τη συνεδρία, σε κάποια στιγμή που δούλευα το νευρικό ιστό, είδα κίνηση στα δύο δάχτυλα, στον μέσο και στο δείκτη. Αυτό είναι πολύ ενθαρρυντικό σε σχέση με την υπόλοιπη πορεία του χεριού. Βέβαια πάντα γνωρίζοντας την ανάπτυξη είμαστε σίγουροι ότι θα έχουμε κάποιο θετικό αποτέλεσμα, όμως θέλουμε σίγουρα το καλύτερο και το δυνατό καλύτερο αποτέλεσμα, οπότε ουσιαστικά δουλεύουμε με βάση αυτή τη γνώση που έχουμε σε σχέση με τα νεύρα και ευελπιστούμε ότι αυτό θα δώσει προς τα κάτω και θα έχουμε καλυτέρευση γενικά και της άκρας χείρας. Προς το παρόν όμως αυτό που είδαμε ήταν αρκετά ενθαρρυντικό. Λοιπόν, θέλω να τονίσω κάποια πράγματα για τη συμμετρία του κορμού. Η συμμετρία του κορμού είναι πάρα πολύ σημαντική και εδώ πέρα αυτό που δουλεύω κατά το πλείστον στο κορμό είναι να δουλέψει έτσι ώστε να μην αφήνει η μία πλευρά πάντα να είναι μαζεμένη και η άλλη πάντα σε επιμήκυνση, γιατί είναι πολύ σημαντικό για την όρθια στάση και τη βάδιση αυτού του παιδιού, το οποίο θα επηρεάσει φυσικά και τη λεκάνη και το κεφάλι. Σας ευχαριστώ. Να είστε καλά.